φωνός όλους. Το κουδούν χτυπά για μέσα κι είναι όλους τους για δρόμους. Ένας δασκάλος χαζός, που όταν έπεφτε στυλός έκανες σαν τρελό. Μα νομίζω πως εγώ ήμουν το μωρό. Μα το σχολείο είναι καταστροφή και οι δάσκαλοι όλοι μαζί. Άντε τώρα ακόμα ένα λεπτό. Πώς ήρθε ρε παιδιά μέχρι εδώ? Υδρώνουμε όλη μέρα με γυμναστική. Όταν ξυπνάω πλέον δεν έχω ούτε διάθεση. Πρέπει πάλι να πάω εκεί να δω δασκάλα. Δεν τους νιώθω όλους αντιπάνω. Το σχολείο δεν μου αρέσει, οι δασκάλοι φωνός όλους. Το κουδούν χτυπά για μέσα κι είναι όλους τους για δρόμους. Ένας δασκάλος χαζός, που όταν έπεφτε στυλός έκανε σαν τρελό. Βασικά ήτανε τρελός. Οπότε μα το σχολείο είναι καταστροφή και οι δάσκαλοι όλοι μαζί. Άντε τώρα ακόμα ένα λεπτό. Μα συγγνώμη, ένα λεπτό είναι το τραγούδι μου. Μπορεί να σου άρεσε, μπορεί και να μη σου άρεσε, αλλά ξέρεις τι, το τραγούδι μου είναι έξυπνο.